Συγκλονισμένη είναι η κοινή γνώμη μετά την εξαφάνιση του γνωστού Έλληνα καλαθοσφαιριστή Γιάννη Αντετοκούμπο. Τα ίχνη του Γιάννη Αντετοκούμπο έχουν πλέον εξαφανιστεί πλήρως. Οι Rosy Banks αποφάσισαν να μην συμμετάσχουν σε μια ακόμη αγωνιστική σεζόν. Ο οφειλής μπασκετμπολίστας δεν έχει δείξει ίχνος ζωής εδώ και μία εβδομάδα. Σύμφωνα με τον αρχηγό της αστυνομίας, την υπόθεση θα αναλάβει από εδώ και στο εξής μια ομάδα κορυφαίων πρακτορών. Όταν είσαι αστυνομικός, πρέπει να μπορείς να πυροβολάς χωρίς να κοιτάς.